παράθυρα προς την πέμπτη εποχή. Ξέρεις την κόμη που έγραψε τον άνεμο, τις ματιές που παραλυλίσανε το χρόνο, τη σιωπή που ένιωσε τον εαυτό της? Αλλά είσαι εσύ μια νυχτερινή επινόηση που αρέσκεται στις βροχερές εκμυστηρεύσεις, που αρέσκεται στο τριήστιο ξάνιγμα του πόντου. Είσαι μια περίπτωση ακατόρθωτη που όταν ναυαγήσει βασιλεύει. Μια φανταχτερή καταστροφή είσαι. Α, θέλω να έρθουν τα στοιχεία που ξέρουν να αρπάζουν. Η μέση των συλλογισμών μου θα εφράνει την καμπύλη τους διάθεση. Όταν ανέβουν μεγαλώνοντας τα δαχτυλίδια, ο ξαφνικός ουρανός θα πάρει το χρώμα της προτελευταίας μου αμαρτίας. Ενώ η τελευταία θα γοητεύεται ακόμη από τα μοναχικά του τα λόγια. Ένα ποδοβολητό τελειώνει στην άκρη της ακοής. Μια σουρωμένη καταιγίδα χυμάει μες στο νεανικό στήθος που σπαταλάει την ανεξήγητη φεγγοβολή του. Η επιθυμία έχει μια πολύ ψηλή κορμοστασιά και στις παλάμες της καίει η απουσία. Η επιθυμία γεννάει το δρόμο της όπου θέλει να περπατήσει. Φεύγει και ένας λαός από χέρια προς εκείνη ανάβει θαυμασμού παρανάλωμα. Τι όμορφη! Έχει πάρει τη μορφή της σκέψης που την αισθάνεται όταν αυτή αισθάνεται πως της είναι αφιερωμένη. Στα μέλια που δεν έχουν ηλικία κρύφτηκαν οι καλοκαιρινές μου εγκαταλείψεις. Ένα σχηματισμός ονείρου τραβήχτηκε, τ' άφησε εκεί, δε ρώτησε. Στα κουφά δίχτυα του το βόμβο στριφογύρισαν σμήνι μέλισσες. Τα στόματα μοιάσανε στα χρώματα, φύγαν μέσα από τάνθη. Τα νερά πολύ πρωινά σταμάτησαν τη μιλιά τους, νυχτερινή κι άθικτη. Είναι για να μην ξέρεις πια τίποτε. Κι όμως πίσω από τα αγνοημένο αυτό βουναλάκι υπάρχει ένα συνέστημα. Δεν έχει δάκρυα ούτε συνείδηση. Δεν φεύγει, δεν επιστρέφει. Ένα δίχτυα αόρατο συγκρατεί τον ήχο που αποκοίμησε πολλές αλήθειες. Ανάμεσα στα πορτοκάλια του δειλινού της γλιστράει αμφιβολία. Φυσάει το αμέριμνο στόμα. Η γιορτή του κάνει να λάμπουν οι επιθυμητές επιφάνειες. Μπορεί να πιστέψει κανείς ως και τον εαυτό του. Να νιώσει την παρουσία της ειδονής ως μες στις κόρες των ματιών του. Των ματιών του που ρέουνε από την πλάτη του έρωτα και βρίσκουνε την παρθενική τους ασέλεια μέσα στη διάφανη δροσιά της πιο νυχτερινής χλώης μου. Ένα ζαρκάδι τρέχει την κορυφογραμμή και εσύ δεν ξέρεις τίποτε, γι' αυτό είναι τόσο καθαρό το διάστημα. Κι αν μάθεις ποτέ, η βροχή που θα σε κατακλείσει λυπητερή θα είναι. Φεύγα ζαρκάδι, πόθε κοντά στη λύτρωσή σου, φεύγα ζωή σαν κορυφογραμμή. Παραμύθια γαλουχίσανε τη βλάστηση της ηλικίας αυτής που ανεβάζει τις νερατζιές και τις λεμονιές ως την έκπληξη των ματιών μου. Τι θα ήταν η ευτυχία με το ακατόρθωτο σώμα της αν είχε μπερδευτεί μες στις ερωτοτροπίες των χλωρών αυτών εκμυστηρεύσεων. Δύο χέρια περιμένουνε. Στον αγκώνα του στηρίζεται ολόκληρη γη, στην αναμονή τους ολόκληρη ποίηση. Πίσω από το λόφο υπάρχει το μονοπάτι που χάραξε η φρέσκια περπατηξιά της διάφανης εκείνης κόρης. Είχε φύγει μέσα από το πρωί των ματιών μου, καθώς τα βλέφαρα είχαν κάνει το χατήρι του ήλιου τους. Είχε κρυφτεί πίσω από το νήσιο της επιθυμίας μου και όταν μια θέληση πήγε να την κάνει δική της, αυτή χάθηκε φυσημένη από στοργικούς ανέμους που η προστασία τους ήταν φωτεινή. Το μονοπάτι αγάπησε το λόφο και αυτός πια ξέρει καλά το μυστικό.
Έλα λοιπόν, αλλά αργήνει η εξαφάνιση. Τίποτε άλλο δεν μποθούν περισσότερο οι αγκαλιές των κήπων. Στην αφή της παλάμης σου θα αναγκαλιάσουν οι καρποί που τώρα μετεωρίζονται άσκοποι. Στο διάφανο στήριγμα της κορμοστασιάς σου τα δέντρα θα βρουν τη μακροχρόνια εκπλήρωση των ψιθυρισμένων τους απομονώσεων. Στην πρώτη σου ξεγνιασιά θα αυξήσουν τα χορτάρια σαν ελπίδες. Η παρουσία σου θα δροσίσει τη δροσιά. Τότε θα ανοίξεις μέσα μου τα ρηπίδια των συναισθημάτων. Δάκρυα συνειδήσεων, πολύτιμες πέτρες, επιστροφές και απουσίες. Και ενώ θα τρέχει ο ουρανός κάτω από τις γέφυρες των πλεγμένων χεριών μας, ενώ οι πιο πολύτιμοι κάλικες θα ταιριάζουνε, στα μαγουλά μας θα δώσουμε το σχήμα του έρωτα που λείπει από τις οράσεις αυτές. Τότε θα δώσουμε στη λειτουργία των δυσκολότερων ονείρων μια σίγουρη παλινόρθωση.